Να σας πω ότι κορυφαίοι χειρουργοί, εκπαιδευτές και γιατροί από διάφορες χώρες συμμετείχαν στο Διεθνές Συνέδριο για τη Μεταμόσχευση Μαλλιών που έγινε στη Λεμεσό. Πραγματοποιήθηκε από τις 13 μέχρι τις 16 Μαΐου. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ που είχε ετοιμάσει η Ειρήνη Αρτάκα. Η Λεμεσός βρέθηκε στο επίκεντρο της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας της μεταμόσχευσης μαλλιών 13 με 16 Μαΐου, φιλοξενώντας για πρώτη φορά στην Κύπρο το Παγκόσμιο Επιστημονικό Συνέδριο του World FUE Institute. Η διοργάνωση συγκέντρωσε εκατοντάδες κορυφαίους χειρούργους, εκπαιδευτές και ιατρούς από διαφορετικές χώρες με αντικείμενο τις νεότερες εξελίξεις της τεχνικής μεταμόσχευσης μαλλιών FUE, την πρακτική εκπαίδευσης και ανταλλαγή τεχνογνωσίας. Οικοδεσπότης της διοργάνωσης ήταν ο Δόκτωρ Αναστάσιος Βεκρής, πλαστικός χειρούργος, πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Μεταμόσχευσης Μαλλιών και ιδρυτής της Advanced Hair Clinics και του ομίλου Cosmetic Dermal Medicine Group. Η επιλογή της Κύπρου και των εγκαταστάσεων της Advanced Hair Clinics στη Λεμεσό ανέδειξε όχι μόνο την υψηλή ποιότητα της κλινικής, αλλά και τη δυνατότητα της χώρας να φιλοξενεί επιστημονικές διοργανώσεις υψηλού επίπεδου και να ενισχύει τη θέση της στον ιατρικό τουρισμό.